Του έχει γίνει πλέον συνήθεια του Πρωθυπουργού όταν μιλάει η Δημοκρατική Συμπαράταξη να αποχωρεί επιδεικτικά από την αίθουσα. Νομίζω ότι όλοι βγάζουν χρήσιμα συμπεράσματα από αυτή του τη στάση. Είναι η δεύτερη φορά που φέρνει για συζήτηση στη Βουλή το θέμα της διαπλοκής. Την πρώτη φορά έκανε μία τρύπα στο νερό σε σχέση με τις επιδιώξεις του. Κατάφερε να είναι απολογούμενος. Εμείς λοιπόν, κύριε Τσίπρα, το γάντι το σηκώνουμε. Ναι, ελάτε να μιλήσουμε για τη διαπλοκή εδώ σε αυτή την αίθουσα, για να αποδείξουμε και να τεκμηριώσουμε ποιο είναι το τρίγωνο της διαπλοκής για το οποίο μιλήσατε, γιατί αυτή τη φορά στη συζήτηση θα είστε ο κατηγορούμενος και όχι απλά απολογούμενος. Ξέρετε, η ιστορία μας διδάσκει ότι όταν χάνεις τη στήριξη του λαού, όταν ο λαός νιώθει ότι τον πρόδωσες, τον εξαπάτησες, τον εξέθεσες σε κινδύνους, τον προσέβαλες, ότι είσαι υπεύθυνος για την ακόμα μεγαλύτερη επιδείνωση της καθημερινότητάς του και την υποχώρηση του βιωτικού του επίπεδου, τότε σου γυρίζει την πλάτη. Και ο τελευταίος δρόμος που έχεις να ακολουθήσεις είναι να ανοίξεις τη συζήτηση για το κυνήγι της διαπλοκής. Το πόλεμο κατά της διαπλοκής. Από λόγια χορτάσαμε, κύριε Τσίπρα. Στην πραγματικότητα αυτό που γίνεται είναι ότι αρχίζει κανείς να λειτουργεί ως ένα καθεστώς που επιχειρεί να φημώσει κάθε αντίθετη φωνή. Και τι σύμπτωση, κύριε Πρωθυπουργέ. Την ώρα ακριβώς που το δήθεν ηθικό πλεονέκτημα του ΣΥΡΙΖΑ αποδομείται με ασύλληπτο ρυθμό, την ώρα που κατρακυλάτε στις μετρήσεις της κοινής γνώμης, την ώρα που η δήθεν τιτάνια μάχη με τη διαπλοκή έχει καταρρεύσει και πολιτικά και ηθικά και νομικά, είναι ακριβώς η στιγμή που χάνετε την ψυχραιμία σας, κινείστε με βάση τον πανικό και επιχειρείτε να στήσετε ένα δικό σας καθεστώς, ελέγχοντας τα μέσα ενημέρωσης. Το ίδιο έχετε κάνει βέβαια και στον τομέα της παιδείας, με τις επιλογές των στελεχών και σε πάρα πολλούς τομείς του κράτους. Αυτό όμως πια το έχουν καταλάβει όλοι. Είναι κοινό μυστικό στην Ελλάδα. Και έρχομαι στα συμπεράσματα που προέκυψαν για αυτό καθεαυτό το θέμα της συζήτησής μας σήμερα. Συμπέρασμα πρώτο. Αποκαλύφθηκε η φτώχεια ιδεών και η γύμνια σε πολιτικές επιλογές και πράξεις. Ισοπαίδωση και χαμένες ευκαιρίες. Η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ θα μείνει στην ιστορία γιατί έβαλε την παιδεία στο μνημόνιο. Αυτό θα σας κατατρέχει και σας στιγματίζει. Ό,τι αναφέρατε σήμερα ως μελλοντικές σας πολιτικές πρωτοβουλίες στον τομέα της εκπαίδευσης είναι αποσπασματικές προτάσεις από όλα όσα έχει εξαγγείλει όλο αυτό το διάστημα και τα προηγούμενα χρόνια το ΠΑΣΟΚ. Δηλαδή, με δανεικές προτάσεις προσπαθείτε να κάνετε πολιτική, όπως πριν από λίγο, με δανεικές μεταρρυθμίσεις προσπαθεί η Νέα Δημοκρατία και ο κύριος Μητσοτάκης να παρουσιάσουν ένα νέο προφίλ μεταρρυθμιστικό. Αλλά ακούστε κάτι. Θέλω να καταστήσω απόλυτα σαφές. Και οι προτάσεις, οι αποσπασματικές που ακούστηκαν από τα στελέχη της κυβέρνησης και οι μεταρρυθμίσεις στις οποίες αναφέρθηκε ο κύριος Μητσοτάκης είναι έργο ΠΑΣΟΚ. Ανήκει στο ΠΑΣΟΚ, είναι ο πλούτος του, γιατί είναι αποτέλεσμα συλλογικής προσπάθειας εκατοντάδων στελεχών και εκπαιδευτικών και ανθρώπων συνολικά της εκπαιδευτικής κοινότητας. Ούτε οι προτάσεις μας, ούτε οι μεταρρυθμίσεις μας μεταγράφονται. Και έρχομαι στο δεύτερο συμπέρασμα που αφορά τα ψέματα. Μας μιλήσατε πάρα πολύ για τη συνένεση και το διάλογο πόσο πιο προσχηματικά. Μα το ζήσαμε 1,5 χρόνο.
Είστε εναντίον της όποιας συνεννόησης, πυροδοτείτε την πόλωση και το διχασμό, δεν έχετε επιτρέψει να εξελιχθεί ο διάλογος στον τομέα της παιδείας και το πιο απλό παράδειγμα είναι ότι μόλις σήμερα ήρθε ο κύριος Τσίπρας να ανακοινώσει ότι θα συγκροτήσει το Εθνικό Συμβούλιο Παιδείας. Εξάλλου αυτό που ζούμε καθημερινά γύρω μας είναι ότι προσπαθείτε να βάλετε τη μία κοινωνική ομάδα απέναντι στην άλλη για να μην ασχολείται κανείς με την αποτυχία σας και τα αδιέξοδα που δημιουργείται τη χώρα. Χαρακτηριστικό παράδειγμα σήμερα, ακούσαμε ότι πρέπει τα σώματα ασφαλείας να είναι απέναντι από τους καθηγητές πανεπιστημίων. Αυτοί οι διχασμοί έχουν ξεπεραστεί εδώ και πολλά χρόνια μετά από πάρα πολύ σκληρή δουλειά. Σκληρή δουλειά της δημοκρατικής συμπαράταξης. Και δεν θα επιτρέψουμε να δημιουργήσετε νέα χαρακόμματα και νέα διχόνοια στην ελληνική κοινωνία. Το τελευταίο πράγμα που χρειάζεται σήμερα ο ελληνικός λαός είναι ένα νέο διχασμό. Και έρχομαι στα ολοήμερα, γιατί στην πρωτολογία μου αναφέρθηκα σε όλες τις βαθμίδες της εκπαίδευσης, αλλά θεωρώ ότι τα ολοήμερα είναι η καρδιά του σημερινού προβλήματος, γιατί δείχνουν ποιες είναι οι προοπτικές για τη νέα γενιά και γιατί πιστεύω βαθιά ότι όλες οι μεταρρυθμίσεις στην παιδεία πρέπει να ξεκινούν από κάτω προς τα πάνω. Η πραγματικότητα είναι ότι ακυρώνεται τα ολοήμερα σχολεία. Τα ολοήμερα σχολεία που συχνά λέτε ότι επί ημερών μας μόνο στο 33% εφαρμόστηκαν και γιατί κάνουμε τόσο μεγάλη φασαρία για αυτό μας το έργο. Η πραγματικότητα είναι ότι είχαν εφαρμοστεί στο 65% του μαθητικού πληθυσμού. Και θα έπρεπε να δυναμώσουν και να επεκταθούν. Και εσείς σήμερα κόβετε όλες τις δημιουργικές ώρες, αφήνετε εκατοντάδες εκπαιδευτικούς άνεργους και αν πανηγυρίζετε για το αυτονόητο γιατί δεν δημιουργήσατε τα προβλήματα που δημιουργήσατε πέρσι στο άνοιγμα των σχολείων, εγώ θέλω να σας ενημερώσω ότι το πρόβλημα των περισσότερων οικογενειών αυτή τη στιγμή είναι ότι τα παιδιά τους 12,5 μία το αργότερο από τα ολοήμερά σας που δεν καταργείτε είναι στο σπίτι. Και αυτό αποτελεί τεράστιο πρόβλημα στα σπίτια που δουλεύουν και οι δύο γονείς. Και επειδή άκουσα πάρα πολλά που ευτέλησαν τη συζήτηση για το ποιος πήγε σε δημόσιο και ποιος πήγε σε ιδιωτικό, θέλω να σας πω το εξής. Το είπα και στην πρωτολογία μου. Το μεγαλύτερο πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε σήμερα όλες οι οικογένειες είναι ότι τα παιδιά μας φεύγουν από τη χώρα γιατί δεν βλέπουν να έχουν καμία προοπτική. Και αντί σήμερα να έχουμε ενώσει τις δυνάμεις μας για να τους πούμε πώς θα μείνουν στη χώρα τους και θα προοδεύσουν, ευτελίζουμε τη συζήτηση και βρίσκουμε νέα χαρακόμματα και νέους διχασμούς. Ας αναλάβει ο καθένας τις ευθύνες του, γιατί νομίζω ότι πλέον είναι φανερό ότι είστε κατώτεροι των περιστάσεων. Σας ευχαριστώ.